wanna live faster, faster. I got what you asked for. All the girls standing in the line for the bathroom. You ain't that shy, baby. Καλώς ήρθατε στο show του TWT. Παρακαλώ, υποδεχτείτε τον πρόεδρο του TWT και την Harrows Nation. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο TWT Corporation. Όπως θυμάστε, είχα πει ότι στην αρχή του show θα κάνω μια σημαντική ανακοίνωση για το μέλλον του TWT. Όπως βλέπετε, το πρώτο show υπό την αιγίδα της Harrows Nation είναι σαφώς πιο μεγάλο, σαφώς καλύτερο και πιο οργανωμένο. Είχα επίσης πει ότι σε αυτή τη βαλίτσα θα έχω μια σημαντική ευκαιρία όσον αφορά το μέλλον. Στο επόμενο show θα έχουμε ένα διαφορετικό είδους αγώνα, όπου θα αγωνιστούν όλοι οι παλαιστές του TWT. Πέραν του main event στην κάρτα θα υπάρχει και το πρώτο Warfare match στη Θεσσαλονίκη. Δύο παλαιστές θα ξεκινήσουν έναν αγώνα. Θα μπουν με τυχαία σειρά, θα γίνει κανονικό μάτς και όταν τελειώσει ο αγώνας, ο νικητής δεν θα βγει έξω από το ring. Θα περιμένει μέχρι να μπει ο επόμενος. Και ο επόμενος και ο επόμενος μέχρι να μπουν όλοι οι παλαιστές και όποιος νικήσει αυτόν τον αγώνα θα πάρει μια χρυσή ευκαιρία για το μεγάλο show του WT, το Salvation 2. Αυτό όμως είναι για το μέλλον και να μιλήσουμε για το παρόν, το σημερινό show που έχετε έρθει, όπου έχουμε 5 μάτς. 5 μάτς τα οποία συγκαιώνουμε ότι θα έχουν την πλήρη ψυχαγωγία σας. Πρώτο μάτς θα παλέψει ο Ρόμαν Μπαζόφσκι εναντίον ενός καινούργιου μας παλαιστή, του Κράτερον. Το δεύτερο μάτς είναι για το νούμερο 1 διεκδικεί του τίτλου. Θα παλέψει ο Σκέ εναντίον του πατέρα όλων του Πλέιτης. Στο τρίτο μας μάτς θα είναι ένας αγώνας, δεν θα έχουμε κανόνες και όλα θα επιτρέπονται. Θα είναι εναντίον του παλιού πρόεδρου του Κωνσταντή, εναντίον του μεγάλου και αγαπητού πρόεδρου. Μετά από το μάτς θα έχουμε μικρό γελματάκι, όπως θα είναι τσιγάρο, στο κρύο. Και μόλις γυρίσουμε θα έχουμε τον κύριο Ιον, ο οποίος κάνει αυτός το κούτο σήμερα. Εναντίον τα τραξιόν του WT, το τάγκ μας, το Pit Scorpio. Και τέλος, το main event, ο αγώνας για τη ζώνη του WT. Ο αγαπητός μας σε όλων, GB Seeder, ο πρωταθλητής μας. Εναντίον του πρώην φίλου του, Venom Big V. Καλή διασκέδαση.